Γεια σου παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ερώτηση που ξέρουν και όπως λέει ο τίτλος θα κλέβουμε σπίτι. Πάμε να αλλάξουμε το σχήμα μας. Στο βγάλω ότι έχω πάνω μου, βάζω μαύρο δέρμα, πάμε να βάλουμε μαύρα ρούχα. Να βάλω αυτή την μπλούζα μια χαρά είναι. Τώρα παντελόνια. Έλα ρε μπροστά μου είναι. Πάμε. Ωραία. Τι ακούγεται έξω? Ίσως πάμε κάτι ακούγεται. Πάμε σε αυτό το σπίτι και βάζουμε, θα πονούμε με το σάκο. Αλλά καταρχάς να πάρουμε το σάκο και να πάρουμε και τα άλλα δύο αντικείμενα. Ναι, δεν ξέρω αν στη συνέχεια πάρουμε κι άλλα αντικείμενα. Άμα μας χρειαστούν, θα δούμε τι θα πάρουμε. Θα χρειαστούν. Όπα, ποιες είναι αυτές? Α, δούμε. Τέλεια. Ναι. Δεν μπορούσατε να έρθετε πιο μετά? Δεν έρχονταν πιο μετά. Πάμε. Λοιπόν, έχουμε να πάρει και κάλια για να τους παρακολουθούμε. Πάμε. Να πάρουμε... Α, ναι, αυτό το ξέχασα. Τώρα φέρουμε το σάκο. Πάμε, μπαίνουμε. Άντε! Τι πόρτα είναι αυτή? Πόσες στρώσεις έχει? Έλα, μπράβο. Γεια! Μπουκάραμε! Γιατί είναι μαύρη αυτή? Στεμένα. Μαζί είμαστε. Οπα. Λέτε να ήταν κι αυτός δεύτερος και να μην κάνουν καν. Δεν παίζει. Πλάκα να. Πάμε. Οπα. Ρε, πότε μπερδεύτηκα. Τι κάνω, τι κάνεις, που το κάνεις, που το κάνω. Κατάλαβα. Άμα θέλετε να κάνουμε και part 2, γράψτε κάτω στα σχόλια. Τι κοιτάζω τώρα? Λοιπόν, εκεί, όπα ρε. Τι είναι αυτό, Μαρή? Προχωράμε. Ήταν 1000 μέτρα μακριά μου. Εγώ τον έβλεπα μπροστά στα μούτρα μου. Όπα ρε, τι το σκέρα είναι αυτή? Τι είναι αυτό, άνθρωπος? Εγώ είχα γίνει κοκακόλα. Είχα μια φορά έπαιζα μόνη μου και είχα γράψει κοκακόλα και ήμουν κοκακόλα. Μικρή κοκακολίτσα. Ναι. Πάμε. Ναι, εδώ πέρα δεν ξέρω που είναι το χειροκρότημα. Όταν θα ναι, αυτό. Και θα την παρακολουθήσουμε αυτό σημαίνει. Οπα, ρε, έχει μια σημαία, βλέπω, δεν βλέπω τίποτα. Ναι. Έχω μια ιδέα. Πρέπει κάπου να πάρουμε τη σκαλίτσα μας από πριν. Από πριν είχαμε πάρει τη σκαλίτσα. Την είχαμε πάρει πριν. Δεν θυμάμαι. Λοιπόν.
Πού είναι νάτι. Εμένα μου χωράει 4 πράγματα, όχι μόνο 3. Λοιπόν, όπα, ρε, όπα. Λοιπόν, έλα, βγάζουμε τα κάλια μας και κοιτάμε. Όπα. Τι, ναι, οκ, βλέπω μια σημαία, τίποτα άλλο. Κάτι καρέκλες, ένα τέτοιο survival, μια μισή τηλεόραση, κάτι καναπέτσια. Τι γίνεται αυτή τη στιγμή πίσω μου? Όπα ρε, το σχέρα. Πού πήγε το σχέρα? Το σχέρα που δεν είναι. Αυτού. Όπα ρε. Βγήκε, έλα, αυτό θα κλέψω, όλοι ξέρουμε που είναι. Λοιπόν, όπα, πάμε από την άλλη. Λοιπόν, γιατρέ, ναι, έχει επιστρέψει, απλά έχει εκτροπή στο δικό μου κινητό. Όχι, κρατάνε κόκκο. Θέλω να σας δώσω το εταιρικό της να την καλέσετε. Οπα. Σημειώνετε. Λοιπόν, βάζουμε την άλλη σκάλα, λέω. Βάζουμε άλλο τη σκάλα. Δεν θέλω να τη βάλω ακριβώς εκεί, αλλά... Όπα, τι έκανα έτσι. Έλα, τώρα μην κάνω παρκούρ μέχρι εκεί, αλλά στο hobby είμαι καλή. Δες να μου πεις να κάνω ένα ολόκληρο hobby σε μια μέρα, το κάνω. Ωραία. Πάρουμε τις καλές. Σαν να με δείξω εκεί πάνω, ρε. Δεν φτάνει το στυλ. Όχι της πραγματικότητας. Λοιπόν, πάμε. Άσο. Θα φύγουμε. Βασικά θα προσπαθήσω να μπω από το τοίχο. Όχι, δεν μπορώ. Λοιπόν, γεια, ποια είναι αυτή? Τέλος πάντων, μπαίνουμε από την πορτίτσα την όμορφη. Πού είναι αυτό που έχει το σπίτι? Αυτή είναι μετά στα μαλλιά που έχει αυτοκίνητες. Νομίζω. Γιατί δεν με κάνει μπαμ? Ναι, υγεία. Μερικοί είναι χαζοί. Πάμε. Πού είναι? Α, ναι, ρε, όλοι το ξέρουμε. Πού είναι? Είναι έξω από το σπίτι. Ναι. Καλά. Λοιπόν, βάζουμε αυτό. Και παίρνουμε τα λεφτά. Κρατάμε αυτό το πραγματάκι. Πάρτα τώρα. Όχι! Ωραία, ξέρω. Παιδιά, βγήκε πολύ μεγάλο το βίντεο, οπότε θα κλείσω. Bye!